Γεια σας, είμαι η Μαριαλένα Χαΐντου και είμαι για μια δεύτερη φορά κοντά σας. Και αυτό γιατί εσείς το έχετε αποφασίσει. Και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι εδώ λοιπόν για να γίνω δικός σας άνθρωπος. Είμαι εδώ για να γίνω τα μάτια σας και τα αυτιά σας. Είμαι εδώ για να κάνουμε την πιο έξυπνη έρευνα αγοράς μαζί. Τι θέλω να πω, καλή ποιότητα και σε καλή τιμή. Αν εσείς θεωρείτε ότι μπορούμε μαζί να συνεχίσουμε, αν θέλετε να γίνω εγώ η φίλη σας, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να συνεχίσετε να υποστηρίζετε. Για να γίνω δικός σας άνθρωπος πρέπει να ξέρετε ποια είμαι και τι κάνω στη ζωή μου. Θα σας πω εγώ ποια είναι και τι κάνει στη ζωή της. Με τη Μαριαλένα γνωριζόμαστε από τον Υπηαγωγείο. Η φιλία αυτή μετράει πολλά χρόνια. Έχει σημαδευτεί όμως με 9 ράματα στο πρόσωπο και ένα σπασμένο χέρι. Παρ' όλα αυτά, αξίζει να γίνει ο δικός σας άνθρωπος, να γίνει η shopping queen. Στη ζωή μου ασχολούμαι επαγγελματικά με τη δημοσιογραφία. Γιατί λατρεύω την επικοινωνία και μέσα από την επικοινωνία βλέπω τον κόσμο με άλλα μάτια. Εδώ όμως και 3 χρόνια συνδυάζω τη δημοσιογραφία μαζί με ένα δεύτερο επάγγελμα για να καλύψω τις ανάγκες μου. Και πέρα από αυτό, θέλω να πηγαίνω για ψώνια χωρίς τύψεις. Γυναίκα, τι να κάνουμε. Το παιδικό μου φίλο το Γρηγόρη το γνωρίσατε. Όμως την κολλητή μου δεν είναι εδώ να τη γνωρίσετε γιατί είναι στο Λονδίνο για σπουδές. Και αυτός εδώ ήταν ο Παναγιώτης. Γεια σας, είμαι ο φίλος της Μαριαλένας, ο Παναγιώτης. Αυτό που δεν γνωρίζετε για τη Μαριαλένα είναι ότι έπαιζε 8 χρόνια πόλο. Σε αυτά τα 8 χρόνια, το τι έχω τραβήξει δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ξύλο. Πολύ ξύλο. Κλωτσοπατινάδα. Έχω αλλάξει και ένα μαγιό. Σας παρακαλώ, ρίξτε την ψήφο σας και ειλικρινά θα πιάσω τόπο. Get it now! Όνειρό μου να κάνω την αγάπη μου επάγγελμα, δηλαδή την επικοινωνία, και να ζω μέσα από αυτό. Αν θεωρείτε λοιπόν ότι έχω δικαίωμα στο όνειρο, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να με ψηφίσετε.